Σε ένα ακόμη βίντεο και σήμερα θα παίξουμε, θα κάνουμε ένα βίντεο που θα σας δείξω κάποια μυστικά του Google. Πρώτα είμαστε στο Roblox όπως βλέπετε και εδώ έχει μια φατσούλα. Και αν πατήσεις τη φατσούλα θα δεις μετά πάνω ένα σχέδιο, δηλαδή τώρα έχει μια κορώνα. Και αν πατήσεις, κοιτάξτε πόσα έχει. Και σπάς ρεκόρ. 20, 30. Μια μέρα. Κοιτάξτε. Τι γράφει εδώ πέρα, παιδιά. 1.000.000 views στο YouTube. Κάντε όντως, για να έχουμε όντως 1.000.000, να έχει δίκιο το Roblox, Και στους φαν του Minecraft θα έχει και με Minecraft. Λοιπόν, πάμε παιδιά τώρα να σας δείξω το επόμενο, που είναι πραγματικά πιο ωραίο. Και παιδιά τώρα εδώ ήρθαμε στο Minecraft, που εδώ βλέπετε, το είδατε, βγάζει εδώ το dirt που είναι στο Minecraft, το σήμα του Minecraft, ξέρετε. Και αν το πατήσεις και πας κάτω, το είδατε, παιδιά εδώ έχει ένα χέρι αν το βλέπετε, το Steve. Και κοιτάξτε εδώ τώρα. Τέλειο, Πάμε να τις σπάσουμε όλα, να σας δείξω και κάτι άλλο. Που μπορείτε με αυτό να περνάτε λίγο το χρόνο σας όταν βαριέστε. Είναι πολύ διασκεδαστικό. Για να μας υποστηρίξετε όμως κάντε ένα like και μια γραφή, ώστε να κάνουμε στα βίντεο, παιδιά. Γιατί YouTuber πραγματικά κάνουμε πολύ κόπο για να σας κάνουμε τέτοια καλά βίντεο. Γίνεται να σπάσω 2. Παιδιά, κοίτα, παιδιά, Emerald. Πάμε. Παιδιά, εδώ έχει την πρι. Λοιπόν, και κοιτάξτε εδώ τώρα. Μπορούμε να σπάσουμε blocks. Το γούλ το σπάμε εύκολα και αυτό. Αλλά κοιτάξτε εδώ. Και τώρα, παιδιά, έχω αξίνα. Και αν πάμε τώρα στην πέτρα, πέτρινη, iron. Τώρα, παιδιά, diamond, αξίνα. Πραγματικά τέλειο. Gold, παιδιά, δεν γίνεται. Και τώρα, παιδιά, το δισιντιμπρί. Τι είναι. Δισιντιμπρί. Και έγινε netherite που μπορεί να τα σπάσει όλα. Εκτός, παιδιά, από τα bedrock, γιατί είναι και Minecraft αυτό. Δεν είναι ψεύτικο που μπορεί να σπάσει bedrock. Μπορεί να κάνουμε και ένα βίντεο πώς μπορούμε να ανοίξουμε μια τρύπα στο κενό. Λοιπόν, τώρα παιδιά εδώ μπορούμε να σπάμε τα blocks και αν σπάτε παιδιά, δεν σας έδειξα το καλύτερο. Κάτι πάτησα και βγήκα. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ, παιδιά. Εδώ όταν τα κάνεις αυτά και θέλει, και ξέρω εγώ τώρα σου τυχαίνει αυτό και δεν έχεις ξύλο, μπορείς να πατάς αυτό και creeper και καμπούμ, γίνεται όπως ήταν πριν. Τέλειο, Τώρα πάμε να σας δείξω και το επόμενο. Παιδιά, ελπίζω όλοι σας να ξέρετε το παιχνίδι Flappy Bear και το Dino Game, που είναι, τα ξέρετε όλοι αυτά τα παιχνίδια τα δύο. Το Dino Game είναι όταν δεν έχεις σήμα. Λοιπόν, το Flappy Bear όταν το έχετε δει σε διάφορα πράγματα, πιστεύω, που το κάνουν διάφοροι YouTuber, μιλάνε για το Flappy Bear. Που στην τελευταία πίστα είναι ένα Super Mario και δεν σε αφήνει να κερδίσεις. Ωραία. Κοιτάξτε εδώ τώρα κάτι τέλειο. Παιδιά, εδώ είναι το Flappy Bear. Μπορείτε να παίξετε Flappy Bear από το Google. Όποιος δεν το ξέρε, πάτε και μετά, αν παίζετε, να μου γράφετε το σκορ σας. Κοιτάξτε, για να παίξουμε λίγο. Εγώ, παιδιά, επειδή το σκορ μου είναι 14.
Ναι. Για θα παίξουμε άλλες 2 φορές, παιδιά, γιατί λέτε να κάνω κανένα βίντεο με το Flappy Bear. Γιατί, παιδιά, το Flappy Bear είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, τέλειο παιχνίδι. Κάτσε να παίξουμε άλλη μία, γιατί θέλουμε, παιδιά, εγγραφές. Έχασα, παιδιά, στα 7, αλλά δεν πειράζει, γιατί και το Dino Game είναι αυτό εδώ, που αν θες να το παίζεις και να έχεις ίντερνετ, ή σε όσους δεν υπάρχει, μπορείτε να το παίζετε από εδώ. Απίστευτο είναι. Και, παιδιά, ο δεινόσαυρος, παιδιά, εδώ είναι πράσινος αντί για ασπρόμαυρος. Όχι, και κάτι είναι. Παιδιά, γιατί είναι πράσινη. Εγώ ήξερα ότι ήταν γκρι. Άλλη μία, παιδιά. Όχι, παιδιά, κόλλησε λίγο. Παιδιά, το είδατε, κόλλησε το ίντερνετ σε παιχνίδι που είναι όταν δεν έχεις ίντερνετ. Ναι, τέλος πάντων. Και, παιδιά, δεν ήταν αυτό το βίντεο, αλλά θα πάμε να συζητήσουμε και κάτι άλλο. Και, παιδιά, τώρα ήρθαμε στο θρυλικό 6-7, να το δείξουμε και αυτό, που όλοι το ξέρετε. Όσοι είστε καινούργοι γενικά στο Google, στο YouTube, και όσοι δεν έχετε κινητό, δεν το ξέρετε. Παιδιά, πραγματικά ελπίζω να το. Ο Χεδούρη και Τζέλ Σοου και ο Μητσοτάκης. Παιδιά, εδώ έχει και άλλες εικόνες, αλλά 6-7. Ωραίο, παιδιά, Κάντε 6-7 εγγραφές και 6-7 likes για να φτάσουμε πάρα πολλές εγγραφές. Πάμε στο επόμενο. Και εδώ, παιδιά, ήρθαμε στην ταινία του Toy Story 5. Όποιος το έχει δει να μου γράψει στα σχόλια. Εγώ, παιδιά, το είδα και πραγματικά ήταν πολύ ωραίο. Εδώ έχει και άλλες ταινίες, βλέπω. Εγώ, παιδιά, τις έχω δει όλες. Εκτός από αυτήν εδώ με το κάστορα. Τι είναι πάλι αυτό. Τέλος πάντων. Το. Παιδιά, πείτε μου ότι όλοι σας βλέπετε τη δαγκάνα εδώ, Κοιτάξτε. Παιδιά, μια παιδιά, μόλις τώρα πήρε τη σελίδα μου. Δεν ξέρω να κάνουμε άλλη μία. Παιδιά, παιδιά, αυτό είναι το εξωγήινος. Κατάλαβατε ποιος εξωγήινος? Που λένε η δαγκάνα. Παιδιά, θέλω να κάνω μια βλακία. Παίρνουμε όλες τις σελίδες, παιδιά. Όλες. Δεν αφήνουμε. Μπορεί να πάρω και 2. Παιδιά, το καπέλο της Τζέσι ήταν. Και το χούντι. Παιδιά, το Lillybot. Και αυτή η μπάλα. Το αστέρι. Παιδιά, το αστέρι του Woody. Και η κάψουλα του Buzz Lightyear. Παιδιά, είναι απίστευτο αυτό. Και μπορείς να το σπαμάρεις. Παιδιά, κοιτάξτε τι γίνεται. Έχει λαγκάρει όλο. Παιδιά, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Το έχουμε αδειάσει. Κοιτάξτε εδώ τώρα όλες. Το σπαμάρω. Σπαμ. Παιδιά,
Το έχω λαγκάρει για τα καλά, Για το αφήσουμε να τελειώσει μία. Παιδιά, αυτό ήταν πραγματικά τέλειο με το Toy Story. Μπορεί να το βρείτε στο Toy Story 4 νομίζω, μπορεί και στα άλλα. Παιδιά, τώρα πάμε λίγο στο επόμενο. Παιδιά, για τώρα ήρθαμε στο Stranger Things. Όσοι δεν το ξέρετε, καλά όλοι το ξέρουν γιατί είναι φέτος βγήκε. Και παιδιά, αυτό είναι το πιο καταραμένο μυστικό του Google, αλήθεια σας λέω. Κυριολεκτικά σας πάει σε άλλη διάσταση. Και όταν σας λέω κυριολεκτικά. Αλλά δεν μου γίνεται εμένα τώρα. Θα πρέπει να περιμένουμε νομίζω λίγο. Οπότε όταν βγει θα γυρίσουμε. Παιδιά, δυστυχώς τώρα δεν ξέρω. Αλλά έμεινε, παιδιά. Δεν μου βγήκε. Μήπως αν πάμε στο Stranger Things σεζόν 1. Όχι, παιδιά. Stranger Things. Παιδιά, πάμε λίγο να το ξανακάνουμε. Παιδιά, γιατί δεν μου γίνεται άλλο. Εδώ έχει και διάφορα πράγματα. Πω, να το! Παιδιά, το βλέπετε το ζάρι. Παιδιά, αν το βλέπετε το ζάρι, αν δεν το βλέπετε, να το. Γράφει 20, παιδιά, έχει πολλούς αριθμούς. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα μαντέψουμε ποιον αριθμό θα μας έρθει. Εγώ ψηφίζω, θα μας έρθει το νούμερο 1. Εσείς, αν δεν έχετε δει ακόμη το βίντεο, ψηφίστε. Γράψτε μου στα σχόλια ποιο. Εγώ ψηφίζω το 1, παιδιά. Τι έγινε? Δεν ξέρω τώρα. Τι έγινε? Να, παιδιά! 1! Το βρήκα! Παιδιά, τι φάση. Παιδιά, είναι ανάποδα. Είναι ανάποδα, παιδιά. Δεν το πιστεύω. Κοιτάξτε λίγο. Είναι, παιδιά, πραγματικά. Παιδιά, είναι πραγματικά άλλη διάσταση. Για το βάλουμε. Έγινε ξανά κανονικό. Παιδιά, τι ήταν αυτό. Αλλά και αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και μία εγγραφή για να κάνουμε και άλλα βίντεο. Για να μας... Βέβαια, γράψτε και σχόλια αν θέλετε. Και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια.